Γυναίκα σε ηλεκτροκίνητο αναπηρικό αμαξίδιο στραμμένη προς τα δεξιά. Πρόσωπο άλκης. Πανσέλινος. Νέα σελήνη με πρόσωπο. Σελήνη τελευταίου τετάρτου. Αύξον μηνίσκος. Σελήνη πρώτου τετάρτου. Αύξον αμφίκυρτος. Νέα σελήνη. Φθήνον μηνίσκο. Πανσέλινος. Φθήνον αμφίκυρτος. Μισοφένταρο. Υδρόγειο σφαίρα όπου φαίνονται η Ασία και η Αυστραλία. Υδρόγειο σφαίρα όπου φαίνονται η Βόρεια και η Νότια Αμερική. Υδρόγειο σφαίρα όπου φαίνονται η Ευρώπη και η Αφρική. Μπουρίτο. Ομπρέλα χωμένη στην άμμο. Σημαία της Σαουδικής Αραβίας.